Πρώτον και σημαντικότερον, έχω νέα γυαλιά. Γιατί έφαγα πολύ bullying και πήρα νέα γυαλιά. Ελπίζω με αυτά τα γυαλιά να είμαι σαφέστατα πιο sexy. Έχω και αλλά ελπίζω να ανταπεξέλθω στο ύψος των περιστάσεων. Να συνεχίσω να είμαι το απόλυτο αρσενικό, θέκθη και όποιος αντέξει. Καλησπέρα σας. Θέλετε σήμερα θα το κάνω όλο έτσι? Όχι. Τι πάθατε με τη ρόγανα, αυτά είναι που δεν μπορώ ρε γαμώτο. Εντάξει. Πάει αυτό. Pac-Man! Βουράνε! Ήτανε μια έκρηξη της στιγμής, θα μου περάσει. Γάμισου, αυτό δεν το θυμόμουν! Ούτε αυτά. Δώσ' το! Κι άλλο! Κι άλλο! Μετά από 13 χρόνια! Κολόπεδα! Μας βγάλατε την ψυχή! Go. Γεια σας ρε μαλάκες. Καλά είμαστε μωρί μαλάκο. Προυκτοπούτσι. Μείναμε μόνοι μας. Μείναμε μόνοι μας. Παιδιά όπως λέω Αλέκος θα τον βγάλω έξω, θα τον παίξω. Κοιτάξτε λίγο ατμόσφαιρα εδώ που έχουμε φτιάξει. Η ήχη αυτή δεν είναι καλή. Πω. Γαμίσου! Παιδιά έχω πάρα πολύ δυνατά τον ήχο, παιδιά, είμαι σε αμόκ τώρα. Για να δίνει σφαίρες τα πράγματα δεν είναι καλά. Δεν είναι καλά. Μισό ο Αλέκος. Έλα. Ποιος είναι? Εγώ είμαι, μ' ακούς? Ναι. Ρε Σισάκη, αυτό που παίζεις είναι πάρα πολύ τρομακτικό. Μπορείς να τα αλλάξεις ρε ψυχούλα? Χαρά, η Χαρά είναι η βασίλισσα του Άγγελου. Χαρά. Ναι ψυχή μου, αλλά... Να ξέρεις ότι σ' αγαπάω πάρα πολύ, μου λείπεις. Είσαι ό,τι καλύτερο μου έχει συμβεί, στο λέω live τώρα. Ναι ψυχή μου και εσύ, αλλά βρε καρδιά μου, δεν θα κοιμηθούμε το βράδυ. Πώς θα ξυπνήσουμε αύριο το πρωί? Άλλαξε το βρε καρδούλα μου. Εντάξει, θα το κάνω, Σε παρακαλώ, εντάξει. Αυτή είναι τρελή. Σ' αγαπώ. Κι εγώ αγάπη μου, κι εγώ. Σε ευχαριστώ. Γεια σου Χαρούλα μου γλυκιά, γεια. Τρελή. Καμίσου! Το θυμόμουν από το τρέιλερ, αλλά νόμιζα πιο κοντά θα βγει. Μα αυτό κάνεις... Μα αυτό του σπάς την αφίσα. Την αφίσα είπα, την ασπίδα. Γιατί δεν ψοφάει! Πώς θα στέλνεις! Occultist, a monster, like Nightingale. Τι έγινε παιδάκι που έψαχνες Fortnite δράση? Βλέπεις δράση πια? Το είδα από το chat, Ευχαριστώ chat. Τι έχουν φτιάξει? Καμίσου! Τι έλυσα ο άνθρωπος, μπράβο μου. Looks like they're tools of the trade. Τον κόλο μου σήκωσα. I had to get out.
Μεγάλη φρίκη μαλάκες, γουστάρω ατελείωτα. Βγήκαμε έξω. Άντε γεια. Άντε γεια. Phone was ringing. Ναι παιδιά, μπορεί από εκεί να παίρνουμε. Μαλάκα, δες λίγο το σκηνικό ολομόναχο σε μια εγκατελειμμένη Νέα Υόρκη. Γαμίσου. Αγχώνομαι όμως. Άντε γεια. Με τρόμαξες λέω. Από πού ακούγεται ρε Μαρία? Από πού ακούγεται έλεγα? Από ποιο σημείο μπήκα σε μπαρ? Άνοιξα την πόρτα και ήταν σαν να μπήκα σε κλαμπ. Στο διάλο. Αχα, μπλέξαμε! Στο διάλο κιότι. Σάκαρε να σου γνωρίσω. Χαίστηκα πάνω μου. Τα δικά μου παιδιά. Ευχαριστώ, σε έβρισα κιόλας. Να σου γαμίσω. Λοιπόν, αυτά. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Το εκτιμώ που ήσασταν εδώ. Ελπίζω να το χαρήκατε. Καλό ξημέρωμα. Την αγάπη μου σε όλους και όλες.